Σε μια περίοδο που ο ελληνικός λαός υφίσταται θυσίες, δεν υπάρχουν περιθώρια για καθυστερήσεις ή για δισταγμούς. Όπως δεν υπάρχουν περιθώρια ανοχής για ιερές αγελάδες που παραμένουν άθικτες όταν επιβάλλονται περικοπές παντού. Όταν πρέπει να τελειώνουμε με τα ελλείμματα και να βγούμε από την κρίση, δεν μπορούμε να ανεχόμαστε θύλακες αδιαφάνειας και δημόσιας πατάλης. Η ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση, η ΕΡΤ, είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση μοναδικής αδιαφάνειας και απίστευτης πατάλης. Και αυτό τελειώνει σήμερα. Την ΕΡΤ την πληρώνει ο ελληνικός λαός με το χαράτσι στους λογαριασμούς ηλεκτρικού, γύρω στα 300 εκατομμύρια το χρόνο. Έχει τριπλάσιο έως επταπλάσιο κόστος από άλλους τηλεοπτικούς σταθμούς και τετραπλάσιο έως εξαπλάσιο προσωπικό για πολύ μικρή τηλεθέαση. Τη μισή σχεδόν και για τα τρία δημόσια κανάλια μαζί, από όσοι ένα μέσο εμπορικό κανάλι. Έχει τεράστια περιουσία, η οποία όμως παραμένει αδρανής αν δεν λαιλατείται υπέρ του ανταγωνισμού. Έχει καθεστώς αδιαφάνεια στη διαχείρισή της. Μιλάμε για μια εταιρεία με 6 λογιστήρια που δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Υπάρχει καθεστώς αδιαφάνεια στη διαχείριση των συμβάσεων. Καθεστώς ακόμα μεγαλύτερης αδιαφάνειας στη διαχείριση του υλικού, το οποίο δεν έχει απογραφεί εδώ και 8 χρόνια. Υπάρχει καθεστώς προνομίων για τους εργαζόμενους που χρεώνουν τεράστιο αριθμό υπεροριών. Για να μην αναφερθούμε στα τεράστια ποσά τα οποία μοιράζει σε ιδιωτικές παραγωγές που θα μπορούσε να κάνει με πολύ λιγότερα χρησιμοποιώντας τα δικά της μέσα, που τα έχει πληρώσει πολύ ακριβά ο Έλληνας φορολογούμενος. Για να μην αναφερθούμε επίσης στο τεράστιο κόστος εξωτερικών μεταδόσεων που έχουν επιβάλει απαρχαιωμένα συνδικαλιστικά προνόμια και έτσι μετακινούνται δεκάδες τεχνικοί κάθε τόσο για έργο που μπορεί να γίνει από 2-3 άτομα. Θα εμπνεύσει. Για να μην πούμε ότι συντηρεί περιοδικό χωρίς αναγνώστες, ενώ διαθέτει δεκάδες σταθμούς, τοπικούς σταθμούς που ουσιαστικά αναμεταδίδουν αυτή η Ελλάδα της επιχειρηματικότητας, της εξωστρέφειας, της ανταγωνιστικότητας, η σημερινή ΕΡΤ έχει εξελιχθεί σε ένα σκάνδαλο που το βλέπουν καθημερινά όλοι, βρισκόταν αλλά δεν τόλμησε να το πάρα αγγίξει πολλά χρόνια σε χειμερή ανάρκη. Η οικονομία της χώρας δεν μπορεί να χάσει ούτε μια μέρα ακόμη. Προτεραιότητά μας η στήριξη του πραγματικού εισοδήματος και η αναδιανομή με συγκεκριμένα μέτρα. Αλλαγές για ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Αυξήσεις πάνω από το πληθωρισμό. Έκτακτο επίδομα αλληλεγγύης για τους ασθενέστερους. Αύξηση επιστροφής ΦΠΑ για τους αγρότες. Μέτρα προστασίας των δανειοληπτών. Πάγωμα των τιμολογίων των ΔΕΚΟ για ένα χρόνο. Επίδομα ανεργίας στο 70% του βασικού μισθού. Ήρθε η ώρα να χτίσουμε μια δυνατή οικονομία. ΠΑΣΟΚ. Ώστε να λειτουργήσει πολίτης. το ταχύτερο γονέως φορέας. Το προσωπικό της ΕΡΤ θα αποσημειωθεί κανονικά και όσοι από τους τωρινούς εργαζόμενους το επιθυμούν θα μπορέσουν να υποβάλουν αίτηση για να προσληφθούν στο νέο οργανισμό ραδιοτηλεόρασης. Υπάρχουν πολλοί άξιοι και ικανοί εργαζόμενοι. Η πείρα και η προϋπηρεσία των οποίων είναι απαραίτητη για να σταθεί ο νέος οργανισμός και θα συνεκτιμηθεί κατά τη διαδικασία προσλήψεων με διαφανείς διαδικασίες και κριτήρια ΑΣΕΠ. Τους τελευταίους μήνες δεν υπήρξε περίπτωση που να έρθει σημαντικός ξένος στην Ελλάδα για να στηρίξει την προσπάθεια της χώρας, τις θυσίες του ελληνικού λαού. Δεν υπήρξε περίπτωση και εμείς να κάνουμε σημαντική επίσκεψη σε ξένη χώρα και να βρούμε κάποια στήριξη που να μην πέσει πάνω τυχαία σε απεργία της ΕΡΤ. Απεργούσαν κάθε φορά που γινόταν κάτι σημαντικό και αισιόδοξο. Αλλά και πολύ έτοιμος καθημερινός δεσμός με την ελληνική διασπορά σε όλο τον κόσμο. Ο νέος οργανισμός ραδιοτηλεόρασης θα ξεκινήσει να λειτουργεί το συντομότερο. Μέχρι τότε, οι πολίτες δεν θα πληρώνουν το χαράτσι που πληρώνουν έως σήμερα. Και από τη λειτουργία του και μετά θα πληρώνουν πολύ λιγότερα. Υπολογίζεται ότι θα απαλλαγούν από ένα ποσό που φτάνει τα 100 εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Ενώ για όσες θέσεις της σημερινής ΕΡΤ κρίνονται υπεράριθμες, θα προσληφθούν με ΑΣΕΠ νέοι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, στα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών και όπου αλλού το δημόσιο έχει πραγματικά ανάγκη. Μεγάλες αλλαγές δεν γίνονται χωρίς μεγάλες τομές, τολμηρές και ριζοσπαστικές. Μέχρι τώρα πολλοί έλεγαν ότι δεν υπάρχει πολιτική βούληση για τέτοιες τομές. Η σημερινή κυβέρνηση αποδεικνύει ότι διαθέτει την πολιτική βούληση. Αυτό άλλωστε ζητάει και αυτό περιμένει να δει ο ελληνικός λαός. Τον ελληνικό λαό το παθεί. Αν θέλω αισιόδοξο όπως είναι η φύση μας.